Το κτήμα Λαμπάκι να γίνει ένα πάρκο και ένας χώρος συναισθίασης. Θα δούμε αν θα γίνει καπί, γιατί το καπί έχει ιδιαίτερες δυσκολίες, ή θα γίνει μια καφετέρια στο κτήμα Λαμπάκι και θα φτιαχτεί και η πλατεία περιμετρικά. Είναι μια χρηματοδότηση γύρω στα 4 εκατομμύρια της ΚΑΠ. Άμεσα θα γίνουν οι μονοδρομήσεις σε όλο το προφητηλία και περιμένουμε να βρουν τιμές μονάδες για την προφητηλία, την Αγίου Φανουρίου και άλλους δύο δρόμους για να κάνουμε τις διαμήξεις που απαιτούνται για να μπορέσει να λειτουργήσει και η μονοδρόμηση. Τώρα, όσον αφορά το πρώτο καπί, κάνουμε τη μελέτη για να δημιουργήσουμε ένα κτίριο καινούργιο στην Πίνδου, να έχετε το δικό σας χώρο με τα ιατρία σας και κανονικά όπως πρέπει. Οπότε, και ένα πράγμα που θα ισχύει για όλους είναι ότι στείλαμε στον Άδωνη Γεωργιάδη, στον Υπουργό Υγείας, η χρηματοδότηση για 2.700.000 και νομίζω ότι μέσα στα επόμενα 3 χρόνια θα έχουμε κέντρο υγείας στην αναμόρφωση. Να ξέρετε ότι αυτές οι χρηματοδοτήσεις, να πω, για να αυτά θα γίνουν πριν το τέλος του έτους, τα στέλνουν. Να ξέρετε ότι αυτές οι 3 χρηματοδοτήσεις, η μία είναι 4 εκατομμύρια, η άλλη είναι 2.700, οι άλλες που τρέχουν είναι πολλά τα χρήματα. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να βρίσουμε κανέναν υπουργό, δεν έχουμε τη δυνατότητα να το παίξουμε σκληρό σε κανέναν. Όλοι πρέπει να μας βοηθήσουν να μπορέσουμε να κάνουμε την πόλη που πρέπει να έχουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι δεξιός, είναι αριστερός, εμένα δεν με νοιάζει τίποτα. Εγώ εργάζομαι γιατί αυτά όλα θέλουν 6 χρόνια δουλειά. Κάνουμε για το κέντρο υγείας, 6 χρόνια δουλειά για το Λαμπάκι, να το αγοράσουμε, να κάνουμε όλα αυτά. Οπότε ο μόνος σκοπός μας είναι, αυτά που σας είπα μόνο είναι 3-4 έργα που δεν έχουμε τα χρήματα να τα φτιάξουμε μαζεύοντας λεφτά 10 χρόνια. Και εμείς κάνουμε άλλα τόσα και άλλα τόσα. Οπότε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε, να πω και 2 ευχάριστα για το Δήμο που με είδατε, να περνάτε όμως να